Κύριε Μαυραγάνη, σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Θέλω κάτι να συμπληρώσω. Ναι, βεβαίως. Γιατί υπάρχει και νομοθετική πρωτοβουλία σε εξέλιξη στο Υπουργείο Μεταφορών και είναι σημαντική, επειδή ο κλάδος των μεταφορών, όπως ξέρετε, είναι πολύ σημαντικός και αναπτυξιακός, αλλά δεν είχε ειδωθεί έτσι μέχρι σήμερα, δυστυχώς, από την ελληνική πολιτεία, και στον κλάδο των logistics, αλλά και στον κλάδο αυτών καθεαυτών των αυτοκινήτων δημοσίας χρήσεως, εκπονούμε άμεσα νομοθετικά πονήματα, κυρίως όσον αφορά το ταξί σε πρώτη φάση, όπου θέλουμε να προστατεύσουμε πλέον αυτή την ευαίσθητη κατηγορία δημοσίας μεταφοράς και με ιδιαίτερο κοινωνικό πρόσημο από την κλοπή εθνικού ακαθαρίστου προϊόντος και την κλοπή που γίνεται στον κλάδο αυτό από πολυεθνικές εταιρείες οι οποίες δεν έχουν καν άδεια λειτουργία στην Ελλάδα. Στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα, το νομοσχέδιο είναι έτοιμο, θα εκδοθεί και θα ψηφιστεί. Το ξέρω ότι απασχολεί πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι. Αυτό, κύριε Μαυραγάνη, είναι ένα τεράστιο θέμα. Θα θέλαμε να σας προσκαλέσουμε σε δεύτερη φάση εδώ στο Κόκκινο να το συζητήσουμε, γιατί γίνεται χαμός και στην Ευρώπη με αυτό. Ναι. Κοιτάξτε, πολλές εταιρείες λένε πως εμείς, επειδή είμαστε διαδικτυακές, δεν έχουμε ουσιαστικά σχέση με τον τόπο στον οποίο παρέχεται το μεταφορικό έργο. Δεν είναι όμως έτσι, γιατί συνδέονται με ιδιωτικά μάλιστα αυτοκίνητα στο μεταφορικό έργο. Δεν χρησιμοποιούν καν ΔΕΛΤΑ αυτοκίνητα, χρησιμοποιούν ιδιωτικά αυτοκίνητα παρανόμως, κλέβουν αέρα. Μιλάμε για την εταιρεία Uber, για να το πούμε στον κόσμο. Δεν είναι μόνο η Uber. Μπορεί σήμερα να είναι μόνο η Uber, μπορεί αύριο να είναι και κάποια άλλη εταιρεία. Δεν είναι δυνατόν να ισχυρίζονται ότι ουσιαστικά κάνουν μεταφορικό έργο στην Ελλάδα με εισιτία σε μεταφορικό έργο, συνδεόμενο άμεσα όμως με το μεταφορικό έργο, αλλά από την άλλη δεν εδρεύουν στην Ελλάδα, δεν φορολογούνται εδώ και κλέβουν αέρα. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Πολύ σημαντικό και αυτό θα το συζητήσουμε σίγουρα μέσα στις επόμενες ημέρες. Καλή σας ημέρα.